γύρω δεν θα το λυπηθούμε σήμερα καθόλου. Καθόλου αδερφέ, καθόλου γιατί έχω πεθάνει στην πείνα. Οι φίλοι μας πεινάνε πολύ. Σωστό. Ματούλα. Και το ματούλα τώρα, δεν είναι. Θερμιδάκι τρως. Βεβαίως τρώω. Όλο και πόλικο. Και πατατούλα τώρα ξέρεις, έτσι, την αγαπάω, τη λατρεύω. Για πάρτε σου. Μια μερίδα πατάτες, δύο μερίδες γύρω ίσως. Τι έγινε ρε αγόρι μου, αυτό δέσμη θα μου φτιάξεις. Για να δούμε. Να δούμε. Σου φτάνει Σάβα μου. Πιστεύω θα τα καταφέρω. Για να δούμε. Με πολύ αγάπη όμως, ξέρεις, για τους φίλους μας της Θεσσαλονικής. Τους Βόρειους.